Έχουμε δύο καινούριους σήμερα. Ο δεύτερος ειδικά είναι σούπερ αγαπημένος μου. Θέλω πρώτα το... Δεν μπορώ να αντισταθώ με δείξω. Μετά το ελληνικό. Θα ξεκινήσουμε από το ελληνικό τραγούδι «Καινούριος Παπάς». Αλλά κυρίες και κύριοι, μετά από το I Believe I Can Fly που είχαμε δείξει, μπορούμε να δούμε λίγο το I Believe I Can Fly μια φορά ακόμα. Ας δούμε το I Believe I Can Fly μια φορά ακόμα. Μετά από αυτό. Εσύ, Αντώνη, όμως μετά τον Κουνέλη, δες πως θα τονίζω αυτά τα τραγούδια. Δεν ακούγονται τόσο καλά. Δηλαδή, ξαφνικά χάσαν τη μαγεία του. Ίσως κάναμε λάθος που προηγήθηκε ο Κουνέλης και τα δείχνουμε αυτά. Αλλά ήρθε το επόμενο ερωτικό τραγούδι, αργή κίνηση. Το λατρεύω, κυρίες και κύριοι, Νέος Παπάς. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις. Γίνεται χαμός σήμερα στο